Γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε σαλατούλα με γαρίδες κοκτέιλ. Έτσι, γαρίδες κοκτέιλ. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε μια κατσαρόλα θα βάλουμε νεράκι ζεστό, 500 γραμμάρια. Εδώ έχω 250 γραμμάρια γαρίδες. Θα τις ρίξω μέσα, τις έχω πλύνει. Ανάβω τη φωτιά μου και θα τις βράσω για 2-3 λεπτά, όχι παραπάνω. Πάμε τώρα να φτιάξουμε τη μαγιονέζα μας. 4 κρόκους αυγών, 20 γραμμάρια ξύδι, 20 γραμμάρια λεμόνι, 30 γραμμάρια μουστάρδα, παλάτι, και θα χτυπήσουμε Λοιπόν, εδώ έχουμε 400 γραμμάρια σπορέλαιο που θα ρίξουμε σιγά σιγά. Οι γαρίδες μας έχουν βράσει, δεν θέλουμε βράσιμο πολύ, 1 λεπτό 2, έτσι. Και πάμε να συνεχίσουμε τώρα με τη μαγιονέζα μας. Έχουμε μεταφέρει σε μπολ, ανακατεύουμε λιγάκι και σιγά σιγά θα βάλουμε κέτσαπ για να δώσουμε αυτό το ωραίο το χρώμα, το ροζ. 30 γραμμάρια θα πάρει. Λοιπόν, θα βάλουμε τις γαρίδες μας μέσα, θα κρατήσουμε λίγες γαρίδες για στόλισμα. Έτσι, ανακατεύουμε. Έτσι κι αλλιώς όταν θα πάει στο τραπέζι θα ανακατευτεί. Ωραία. Λοιπόν. Η γαριδοσαλάτα μας κοκτέιλ είναι έτοιμη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.